Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα είναι το πρώτο μας Fun Toys review. Έχω ξαναδεί βέβαια φιγούρα Fun Toys από κοντά, αλλά πρώτη φορά κάνω review στο κανάλι μου φιγούρα από την εταιρεία Fun Toys. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε την Fun Toys FT24 ROG. Είναι όπως όλοι την ξέρουμε η G1 RC. Βλέπετε έρχεται με ένα μεσαίο μεγέθους κουτί. Τη βλέπουμε εδώ πέρα και στις δύο μορφές της. Στην πάνω και κάτω πλευρά του κουτιού τίποτα το ιδιαίτερο. Στα πλάγια του κουτιού θα τη δούμε σε όχημα μορφή. Στην άλλη πλευρά του κουτιού θα τη δούμε σε ρομπότ μορφή. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες φωτογραφίες του προϊόντος. Η φιγούρα είναι για ηλικίες 15 χρονών και πάνω. Και εδώ μπορείτε να δείτε ένα μικρό βιογραφικό. Μπορείτε τώρα να κάνετε παύση εάν θέλετε να το διαβάσετε. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Λοιπόν, η RC έρχεται με αυτήν εδώ την κάρτα. Στην πίσω πλευρά της κάρτας θα δούμε απλά κάποιες φωτογραφίες του προϊόντος. Δεν έχουμε τεχνικά χαρακτηριστικά αυτή τη φορά. Και έρχεται με τις οδηγίες της, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Έγχρωμες οδηγίες. Και από όσο μπορώ να καταλάβω, η μεταμόρφωση είναι περίπλοκη. Οκ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε την RC στην όχημα μορφή της. Όπως καταλαβαίνετε είναι αρκετά G1 accurate. Το πρώτο πράγμα που παρατηρώ είναι ότι έχει βάρος. Η φιγούρα έχει diecast. Στην όχημα μορφή της, από όσο μπορώ να καταλάβω, diecast είναι το τιμόνι, diecast είναι αυτό εδώ το σημείο και diecast είναι αυτό εδώ το κομμάτι. Βλέπουμε έχει κάποιες κίτρινες πινελιές εδώ στα πλάγια του οχήματος, μπλε διαφανή πλαστικά για τα φώτα, πίσω φώτα με κόκκινη μπογιά, κίτρινη μπογιά εδώ. Το μόνο που δεν μου αρέσει είναι ότι το τιμόνι δεν έχει το σωστό χρώμα. Θα προτιμούσα να έχει γκρι χρώμα το τιμόνι, γιατί αν θυμάμαι καλά γκρι τιμόνι είχε στα G1. Τέλος πάντων, οι ρόδες της είναι από λαστιχένιο υλικό. Δεν κυλάει βέβαια καλά. Αυτό εδώ πέρα το κομμάτι εμποδίζει τις ρόδες να κυλάνε, αλλά πίσω οι ρόδες είναι κυρίως το πρόβλημα, που για κάποιο λόγο κάπου βρίσκουνε, ενώ οι μπροστά οι ρόδες είναι πιο χαλαρές. Τέλος πάντων, εντάξει, αυτό τώρα δεν είναι μεγάλο πρόβλημα. Η RC έρχεται με πάρα πολλά αξεσουάρ. Καταρχήν έρχεται με αυτό εδώ το εναλλακτικό στήθος, είναι diecast. Έρχεται με αυτό εδώ πέρα το όπλο. Βλέπουμε έχει κίτρινες λεπτομέρειες εδώ και μαύρη μπογιά εδώ. Ωραίο φαίνεται. Έρχεται με ένα μεγαλύτερο όπλο. Έρχεται με ένα σετ χεριών και έρχεται με 5 εναλλακτικά πρόσωπα, τα οποία έχουν διαφορετικές εκφράσεις. Και το ένα πρόσωπο έχει visor. Επίσης μπορούμε να βάλουμε αυτό το ανθρωπάκι εδώ να κάθεται. Είναι από το Masterpiece Optimus Prime, αν θυμάμαι καλά αυτός. Και δεν μπορούμε πουθενά να αποθηκεύσουμε τα όπλα. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η όχημα μορφή της και πάμε τώρα να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Masterpiece Bumblebee. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Masterpiece G2 Sideswipe.
Και τέλος θα τη δούμε δίπλα στην Legends RC από την Takara Tomy. Μεγάλη διαφορά όπως βλέπετε. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε την RC σε ρομπότ μορφή. Δίπλα μου είναι και ο φίλος μου ο Στέφανος, ο οποίος θα σας δείξει τη μεταμόρφωση. Στέφανε. Γεια σας και από μένα. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να αναφέρω ότι η RC έχει πολύπλοκη μεταμόρφωση, δεν είναι από τις πιο ευχάριστες. Το θετικό είναι ότι στο κουτί της έρχεται σε ρομπότ μορφή, οπότε για αυτούς που δεν είναι τόσο φαν του οχήματος και των μεταμορφώσεων δεν θα χρειαστεί να τη μεταμορφώσουν και θα την κρατήσουν σε ρομπότ μορφή. Επίσης, σε ένα σημείο της μεταμόρφωσης, επειδή δεν έχει πολύ χώρο και θα το δούμε στη διάρκεια, ξύνεται εδώ πέρα, οπότε με αποτέλεσμα εμένα εδώ ήδη έχει φύγει το χρώμα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Αρχικά θα ξεκουμπώσουμε αυτά εδώ από τα peg. Τα οποία κουμπώνε πάρα πολύ καλά. Ωραία. Μετά θα τραβήξουμε τα πόδια από εδώ κάτω και ας κλείσουμε λίγο και το κεφάλι της εδώ για να έχουμε περισσότερο χώρο. Λοιπόν, ας πάμε να κάνουμε λίγο το κάτω το κομμάτι. Αυτά εδώ τα φέρνουμε σε ευθεία μορφή, τα συμπιέζουμε και αυτό το κομμάτι, το οποίο είναι αρκετά σφιχτό, και κλείνουμε αυτά τα καπάκια, τα οποία είναι για να αποθηκευτούν αυτά εδώ όταν το κάνετε στην αντίστροφη μετά μεταμόρφωση. Φτιάχνουμε το πόδι, το γυρίζουμε κατά μπροστά και όλο το γοφό τον γυρίζουμε 180 μοίρες. Το άλλο τώρα. Αυτό έκλεισε κατά τη διάρκεια της μεταμόρφωσης, το πίεζα και τέλος μετά βασικά κλείνουμε αυτά προς τα μέσα, κλείσανε κατά τη διάρκεια από τα χέρια μου κατά λάθος και πιέζουμε όλο αυτό προς τα μέσα να κουμπώσει και τέλος ανοίγουμε τους γοφούς προς τα έξω και έχουμε το κάτω κομμάτι. Αυτό ήταν το πιο εύκολο σημείο της μεταμόρφωσης. Τώρα πάμε για το δύσκολο σημείο. Ξεκουμπώνουμε αυτά από εδώ, ξεκουμπώνουμε και αυτό εδώ και από εδώ ανοίγουμε, ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ το κομμάτι και το επεκτείνουμε. Αυτός εδώ ο βραχίωνας είναι die-cast και πάμε τώρα να προσπαθήσω να σας δείξω τι γίνεται σε αυτό εδώ. Ανοίγουμε αυτό το πλαστικό, αυτό όλο το τραβάμε προς τα έξω, κλείνουμε αυτά προς τα μέσα, ανοίγουμε αυτό το πάνελ προς τα έξω και γυρνάμε λίγο σε αυτό εδώ το κομμάτι και αυτό όλο έρχεται και κλείνει. Μετά αυτό διπλώνει έτσι εδώ κλείνουμε
αυτό προς τα μέσα, έτσι εδώ, και τώρα είναι το πιο δύσκολο σημείο. Αυτός ο βραχίωνας πρέπει να περάσει ανάμεσα από αυτό το πλαστικό για να έρθει εδώ πέρα, που σημαίνει ότι σμπρώχνουμε πλαστικό με πλαστικό και είναι λίγο το πιο επίφοβο κομμάτι της μεταμόρφωσης. Πρέπει να έρθει εδώ. Αφού γίνει αυτό εδώ, κλείνουμε αυτό το καπάκι και αυτό εδώ έρχεται και ασφαλίζει εδώ πέρα. Έγινε το πρώτο κομμάτι. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, τεντώνουμε αυτό προς τα έξω. Ανοίγουμε αυτό και κλείνουμε αυτό το φτερό προς τα κάτω. Κλείνουμε και αυτά εδώ. Ανοίγουμε αυτό το πάνελ. Διπλώνουμε. Συμπιέζουμε. Κλείνουμε. Λοιπόν, το φέρνουμε αυτό πάλι εδώ και πάμε να κάνουμε πάλι αυτή την επίφοβη διαδικασία. Άμα δεν σπάσω κανένα πλαστικό εδώ πέρα, θα είμαι τυχερός. Και τέλος κλείνουμε και ασφαλίζουμε. Μετά προεκτείνουμε τα χέρια, τα γυρνάμε και τα βγάζουμε από την άλλη πλευρά για να φύγουν μέσα από τη μέση. Ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ το κομμάτι, το τραβάμε προς τα κάτω, κλείνουμε αυτό εδώ προς τα μέσα και τώρα πάει το άλλο το δύσκολο το κομμάτι της μεταμόρφωσης. Το οποίο πρέπει, αφού ξεκουμπώσει αυτό εδώ, αυτό όλο το πλαστικό πρέπει να περάσει από εδώ μέσα. Και εδώ είναι το σημείο που σας λέω ότι δεν υπάρχει πολύς χώρος και υπάρχει ξύσιμο στην ποδιά. Γιατί όλο αυτό πρέπει να έρθει τελείως σε επίπεδο εσωτερικά. Λοιπόν, τώρα πάμε να φτιάξουμε λίγο το backpack. Αυτό εδώ όλο έρχεται προς τα μέσα εδώ και από την άλλη πλευρά. Επίσης εδώ δεν έχει πάρα πολύ χώρο. Αφού τα φέρουμε εδώ, τα κλείνουμε μεταξύ τους. Γυρίζουμε 180 μοίρες από εδώ. Λάθος, είχε γυρίσει ήδη, συγγνώμη, κατά τη διάρκεια της μεταμόρφωσης. Τα χρώματα της κονσόλας πρέπει να κοιτάνε στο πίσω το κομμάτι. Και λυγίζουμε από εδώ πέρα και όλο αυτό, αυτές εδώ οι εγκοπές θα έρθουν να ασφαλίσουν εδώ.
καλή μου. Λοιπόν, μετά φέρνουμε τα χέρια, αυτές οι εγκοπές θα έρθουν εδώ. Και όλο αυτό εδώ το κομμάτι θα έρθει και θα κλείσει εδώ μέσα. Πρέπει να παίξουμε λίγο με τους συνδέσμους. Ένα βασικό που ξέχασα. Οι ρόδες είναι προς τα έξω, τώρα πατήθηκαν. Πρέπει να πατήσουμε και τις ρόδες προς τα μέσα για να μην πιάνουν χώρα. Και βγήκε από το χέρι. Αφού πατήσουμε, πάμε και το κεφάλι προς τα πίσω. Το backpack έρχεται και κάθεται εδώ πέρα. Γυρίζουμε τα χέρια της προς σωστή κατεύθυνση. Και η αρσή είναι έτοιμη στη ρομπότ μορφή της. Και εδώ έχουμε την αρσή στη ρομπότ μορφή της. Λοιπόν, έχω ανάμεικτα συναισθήματα. Καταρχήν ας μιλήσουμε λίγο για την εμφάνισή της. Είναι η πιο cartoon accurate φιγούρα που έχουμε ως αρσή αυτή τη στιγμή. Αλλά η φιγούρα έχει κάποια θέματα. Και ας μιλήσουμε καλύτερα για αυτά, γιατί είναι, εντάξει, 3-4 θεματάκια τα έχει. Λοιπόν, καταρχήν δεν μου αρέσει αυτό εδώ πέρα το κενό που έχει εδώ. Δεν μου αρέσει αυτό εδώ το κενό, φαίνεται πολύ άσχημα. Εδώ αυτοί οι συνδέσμοι είναι χαλαροί, όπως βλέπετε. Έχει πρόβλημα ισορροπίας, επειδή έχει μικρά πόδια και μεγάλο backpack, όπως βλέπετε. Και αυτά εδώ, όπως καταλαβαίνετε, δεν στέκονται στη θέση τους. Βέβαια υπάρχει ένας τρόπος να τα κρατήσουμε, ας το πω έτσι ψηλά. Απλά τα βάζουμε ανάμεσα σε αυτό εδώ το πλαστικό και κάπως έτσι στέκεται το backpack. Αλλά αυτό κάπως θα φαίνεται άσχημα. Πάντως αυτά εδώ τα 3-4 θεματάκια που σας είπα είναι σοβαρά. Εμένα, ας πούμε, δεν με πείθουνε σαν στάθης. Αυτή η φιγούρα κάνει 110 ευρώ με τα μεταφορικά μέσα και όταν δίνω 110 ευρώ θέλω να είναι σχεδόν τέλεια. Αυτό. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας. Το κεφάλι περιστρέφεται 360 μοίρες. Κοιτάζει τέρμα πάνω, κοιτάζει προς τα κάτω και άμα θέλουμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτό το σύνδεσμο, αλλά ok, δεν θα φαίνεται φυσικό. Η ώμη είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε τα χέρια περιστρέφονται από αυτό εδώ το σημείο, περιστρέφονται από αυτό εδώ το σημείο, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα. Επίσης το χέρι περιστρέφεται από αυτό εδώ το σημείο και το χέρι κινείται μέσα έξω και τα δάχτυλα αυτά εδώ κινούνται μέσα έξω σαν ένα κομμάτι.
μέση δεν έχουμε. Τα πόδια πάνε μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ. Πλάγια ως εδώ, αλλά αυτό εδώ το κομμάτι θα ξεκουμποθεί, οπότε ακόμη ένα μειονέκτημα εδώ με αυτή τη φιγούρα. Έχουμε περιστροφή στο πόδι εδώ ψηλά. Έχουμε πάρα πολύ καλό λύγισμα εδώ στο γόνατο. Έχουμε περιστροφή εδώ πέρα κάτω στο πόδι. Το πόδι έρχεται κάτω ως εδώ, έρχεται λίγο προς τα πάνω και έχουμε άρθρωση εδώ στην πατούσα και έχουμε πάρα πολύ μικρό λύγισμα στον αστράγαλο, πολύ μικρό, το οποίο είναι σχεδόν ανύπαρκτο. Γενικά δεν είμαι εντυπωσιασμένος από την Fans Toys RC. Έχει diecast, το στήθος αυτό είναι diecast, τα πόδια είναι diecast, αλλά έχει αυτά τα θεματάκια που σας είπα, τα οποία τα θεωρώ σοβαρά και για 110 ευρώ εγώ πάντως δεν θα τα έδινα αυτά τα λεφτά. Τώρα, για να βγάλετε το πρόσωπό της, απλά ανοίγετε εδώ πέρα το κρανίο της και τραβάτε το πρόσωπο και τοποθετείτε ένα άλλο πρόσωπο. Και είναι κάπως έτσι. Για να βγάλετε αυτό εδώ το στήθος πρέπει να ξεβιδώσετε κάποιες βίδες από μέσα, είναι ολόκληρη ιστορία, οπότε δεν θα μπω καν στον κόπο να αλλάξω το στήθος. Απλά αυτό το στήθος είναι πιο flat, ενώ αυτό είναι πιο θηλυκό το στήθος. Και τα χέρια, για να τα αλλάξετε, απλά τα τραβάτε προς τα κάτω. Αυτά εδώ τα χέρια έχουν τα pegs επάνω για να τοποθετούμε τα όπλα, ενώ αυτά είναι καθαρή έκδοση. Και για να τοποθετήσουμε τα όπλα της στα χέρια θα πρέπει να λυγίσουμε προς τα πίσω τα δάχτυλά της. Εδώ το όπλο έχει αυτήν εδώ την τρύπα και θα πρέπει αυτό εδώ το peg να το βάλουμε στην τρύπα. Είναι περίεργος αυτός ο τρόπος που επέλεξαν για να κρατάει τα όπλα της, αλλά όπως βλέπετε το κρατάει αρκετά σταθερά. Το ίδιο και με το άλλο το όπλο. Κάποιος χώρος αποθήκευσης για τα όπλα δεν υπάρχει πάντως. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Masterpiece Prowl και δίπλα στον Masterpiece Wheeljack. Όπως καταλαβαίνετε η RC είναι κλίμακας Masterpiece. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Bad Cube Sunstreaker και δίπλα στον Generation Toy Jazz. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Mastermind Creations Trailbreaker και δίπλα στον Masterpiece Bumblebee. Εδώ θα τη δούμε δίπλα στον Masterpiece Optimus Prime και δίπλα στον Masterpiece Hot Rod. Και τέλος, εδώ θα δούμε την RC δίπλα σε άλλες εκδόσεις του εαυτού της. Λοιπόν, ας τη μεταμορφώσουμε τώρα πάλι σε όχημα μορφή.
Τελικά συμπεράσματα. Αν και είναι το πρώτο μου Fun Stories review, μπορώ να πω ότι είμαι απογοητευμένος από αυτή τη φιγούρα. Έχει πολλά μειονεκτήματα. Καταρχήν, δεν μου αρέσει το κενό εδώ, στο λαιμό. Δεν μου αρέσει αυτό εδώ το κενό που έχει στα πλάγια. Οι σύνδεσμοι στο backpack είναι χαλαροί. Έχει πρόβλημα ισορροπίας η φιγούρα. Και σε όχημα μορφή δεν κυλάει ομαλά. Η μεταμόρφωση είναι εφιαλτική και κατά τη διάρκεια της μεταμόρφωσης η μπογιά ξύθηκε. Οπότε πιστεύω όλα αυτά τα μειονεκτήματα για φιγούρα 110 ευρώ για μένα σαν στάθης δεν αξίζει. Έχει normal άρθρωση, σαν εμφάνιση είναι πάρα πολύ ωραία, τα αξεσουάρ είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά για μένα αυτά τα μειονεκτήματα είναι αρκετά και για μένα δεν αξίζει σαν φιγούρα. Δεν την προτείνω. Αυτά από μένα, Στέφανε. Και προσωπικά το αποτέλεσμα της σαν αρσί μ' άρεσε. Καλά, αυτά τα κενά που έχει δεν με ενοχλούν ιδιαίτερα. Το face sculpt είναι πάρα πολύ ωραίο. Το backpack μπορεί να είναι χαλαρό, με αυτό το συστηματάκι με το πλαστικό διορθώνεται, αλλά άμα το πάρουμε από την άποψη ότι αφορά για συλλέκτες οι οποίοι θα την πάρουν και απλά θα την βάλουν σε ένα ράφι μέσα σε κάποια πόζα και μπορεί να μην την μεταμορφώσουν και ποτέ, το αποτέλεσμα που τους δίνει είναι πάρα πολύ καλό και φυσικά δεν πρόκειται να ξυθεί και η μπογιά της. Τώρα αν κάποιος ασχοληθεί και πει να τη μεταμορφώσει για να τη δει και σε όχημα και αυτά, ναι, εκεί είναι λίγο επίφοβη. Από εκεί και πέρα, τώρα αν κάποιος θέλει να περιμένει μήπως κάποια third party ή και η Takara βγάλει καμιά πιο cartoon accurate RC, μπορεί να περιμένει. Προς το παρόν, κάποιος που βιάζεται είναι η μόνη RC η οποία είναι αρκετά ικανοποιητική σαν design και σαν σχέδιο. Αυτά. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.